Γεια σας, είμαι η Ντέμπι και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Λόγω των τελευταίων γεγονότων και επειδή είμαστε όλοι κλεισμένοι στα σπίτια μας, είπα να φτιάξω μερικά βίντεο και να τα μοιραστώ μαζί σας. Σήμερα λοιπόν θα φτιάξουμε αυτό εδώ το αυγό με πυλό, ντεκουπάζ και διάφορες άλλες τεχνικές. Όλα τα προϊόντα ως συνήθως θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή. Θα χρειαστούμε λοιπόν ένα αυγό φωλιά. Αυτή εδώ είναι η βάση του. Και 2 ριζόχαρτα. Εγώ θα χρησιμοποιήσω το λαγό από το ένα ριζόχαρτο και το background στο δεύτερο ριζόχαρτο. Κόβω το λαγό με ένα βρεγμένο πινέλο, κόβω το ριζόχαρτο και θα χρησιμοποιήσω τον ελαφρύ πυλό Do and Dry για να κάνω το λαγό μου τρισδιάστατο. Περίπου αυτό το πάχος χρειαζόμαστε στον πυλό. Τοποθετώ επάνω το ριζόχαρτο και με ένα εργαλείο για πυλό σημαδεύω γύρω-γύρω, μαρκάρω το περίγραμμα του λαγού αφαιρώ το ριζόχαρτο προσεκτικά και τώρα με το ίδιο εργαλείο αφαιρώ το πυλό γύρω-γύρω. Θα κρατήσω δηλαδή το σχήμα του λαγού και θα αφαιρέσω όλο το υπόλοιπο γύρω-γύρω. Πατάω απαλά τις άκρες για να φαίνονται πιο οβάλ και τοποθετώ τον πυλό μου επάνω στο αυγό, στο σημείο που θέλω να το κολλήσω. Ελέγχω πώς θα φαίνεται με το ριζόχαρτο, εάν το έχω βάλει στη σωστή θέση δηλαδή, και κολλάω με μια κόλλα χειροτεχνίας τον πυλό επάνω στο αυγό. Και θα προχωρήσω στα επόμενα βήματα στο πίσω μέρος του αυγού. Ετοιμάζω το δεύτερο ριζόχαρτο που έχω επιλέξει και με κόλλα ντεκουπάζ κολλάω τα κομμάτια που μου αρέσαν εμένα στο πίσω μέρος του αυγού. Επειδή είναι κύλη η επιφάνεια όπως βλέπετε, δεν είναι ευθεία, θα χρειαστεί να κόψω σε ορισμένα σημεία έτσι ώστε να μην κάνει ζάρες στο ριζόχαρτο. Πάντα τοποθετώ κόλλα πάνω στην επιφάνεια πρώτα, τοποθετώ το ριζόχαρτο και μετά από πάνω, από το ριζόχαρτο ξαναεφαρμόζω κόλλα. Το δεύτερο κομμάτι. Δεν θέλω να καλύψω όλη την επιφάνεια, γι' αυτό και έχω κόψει ήδη το ριζόχαρτο. Με τον ίδιο τρόπο ακριβώς, όπου υπάρχει καμπύλη, σκίζω απαλά το ριζόχαρτο. Το αφήνω να στεγνώσει. Τώρα που στέγνωσε θα περάσω με βερνίκι την επιφάνεια που έχω κάνει ντεκουπάζ και πάλι το αφήνω να στεγνώσει. Λοιπόν, ντεκουπάζ στη βάση του αυγού με το ίδιο ριζόχαρτο και με τον ίδιο τρόπο. Εδώ είναι πολύ πιο εύκολα γιατί είναι ευθεία η επιφάνειά μου. Εφαρμόζω κόλλα για ντεκουπάζ πάνω στην επιφάνεια, τοποθετώ το ριζόχαρτο και ξανά από πάνω κόλλα για ντεκουπάζ.
Αφού στεγνώσει κάθε πλευρά, αφαιρώ ό,τι περισσεύει στις άκρες με ένα γυαλόχαρτο. Ξανά λίγη κόλλα ντεκουπάζ, ειδικά στις γωνίες, εάν χρειάζεται. Και το ίδιο έχω κάνει και στις 4 πλευρές. Τα αφήνω να στεγνώσει. Τοποθετώ το ριζόχαρτο επάνω στον πυλό και κάνω και πάλι ντεκουπάζ. Πάνω στον πυλό κόλλα. Θέλω να πάει παντού η κόλλα, έτσι ώστε να κολλήσει πολύ καλά το ριζόχαρτό μου. Τοποθετώ το ριζόχαρτο προσεκτικά. Σκίζω εάν χρειάζεται, που χρειάζεται γιατί είναι καμπύλη η επιφάνεια, δεν είναι ευθεία. Εδώ το πιο σημαντικό είναι να μπει σωστά το ριζόχαρτο επάνω στον πυλό. Συνεχίζω με την κόλλα για το κουπά στο κάτω μέρος. Και φυσικά εφαρμόζω κόλλα και στο πάνω μέρος του ριζόχαρτου. Παίρνω πάλι το εργαλείο του πυλού και πιέζω το ριζόχαρτο στις άκρες, εκεί που τελειώνει ο πυλός μου. Στην ουσία σκίζω το ριζόχαρτο, έτσι ώστε να κολλήσει πάρα πολύ καλά στις άκρες. Το αφήνω να στεγνώσει. Φυσικά δεν ξεχνάμε ποτέ σε κάθε στάδιο να περνάμε βερνίκι. Βερνικώνω λοιπόν και τα αφήνω να στεγνώσει. Τώρα θα χρησιμοποιήσω τη σκόνη Aging Effect που τελευταία την αγαπώ πάρα πολύ γιατί μου δίνει πάρα πολλές δυνατότητες. Σήμερα θα σας δείξω 2 από αυτές. Παίρνω το χρώμα κυμολίας Κοπενχάγη και βάζω μια κουταλιά περίπου σούπας σκόνη και 2 κουταλιές με 3 χρώμα κυμολίας. Ανακατεύω πάρα πολύ καλά και έχω ένα ωραιότατο μείγμα το οποίο στην αρχή θα το χρησιμοποιήσω σαν πάστα. Με μια σπάτουλα λοιπόν εφαρμόζω την πάστα μου στην κορυφή του αυγού. Προσέχω πάρα πολύ το σβήσιμο, δεν θέλω να είναι χοντρό, θέλω να λεπταίνει στις άκρες και όπως βλέπετε προσπαθώ να μην επεμβαίνω πάρα πολύ μέσα στο ριζόχαρτο, να μην χάσω τελείως το σχέδιο που έχω κολλήσει. Αυτός λοιπόν είναι ο ένας τρόπος της χρήσης του Aging Effect. Με αυτόν τον τρόπο έχετε οποιοδήποτε χρώμα πάστας επιθυμείτε. Μπορείτε να γεμίζετε ακόμα και stencil με αυτόν τον τρόπο. Το ίδιο κάνω και στη βάση σε ορισμένα σημεία, όπως βλέπετε. Δεν καλύπτω τελείως το σχέδιο και τώρα χρησιμοποιώ το Aging Effect με το συνήθι τρόπο που το χρησιμοποιούμε, δηλαδή με ένα πινέλο με χοντρή τρίχα, γουρουνοπίνελο, ταμποναριστά, εφαρμόζω στην επιφάνεια, στα σημεία που θέλω να κάνω παλαίωση. Αφήνω αρκετή ποσότητα, έτσι ώστε να δώσω όγκο. Και στο πίσω μέρος του αυγού κάνω το ίδιο. Σε ορισμένα σημεία με μικρά χτυπήματα αφήνω αρκετή ποσότητα από το Aging Effect. Και στο μπροστινό τμήμα όλο θα γίνει με μικρά χτυπηματάκια, ταμπονάροντας.
και θα φαίνεται κάπως έτσι. Τα αφήνω να στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Είναι πολύ σημαντικό να στεγνώσει πολύ καλά σε αυτό το σημείο, γιατί είναι αρκετά παχιά η στρώση. Και αφού έχουν στεγνώσει όλα πολύ καλά, παίρνω το βελιγράδι, το οποίο είναι το σπασμένο λευκό μου, το μπέζ μου, όπως θέλετε πέστε το, ένα πινέλο απλό και βάφω όπου έχω χρησιμοποιήσει το υλικό. Και πάλι προσπαθώ να μην καλύψω το σχέδιο από το ριζόχαρτο. Σε κάποια σημεία καλύπτω πολύ καλά, σε άλλα σημεία το αφήνω να διαφανίζει. Το ίδιο θα κάνω και στο μπροστινό μέρος. Και θα φαίνεται κάπως έτσι το αυγό μου. Βάφω και τη βάση όπου έχω περάσει το edging effect. Ακόμα και εκεί που το χρησιμοποίησα με σπάτουλα, πολύ απαλά, δεν θέλω να καλύψω τελείως το προηγούμενο χρώμα. Και τώρα που έχουν στεγνώσει όλα, παίρνω μια σπατουλίτσα και αρχίζω και ξύνω. Όπου υπάρχει εξόγκωμα, θα αφαιρεθεί πολύ εύκολα με τη σπάτουλα και θα σας δώσει το φθαρμένο εφέ που δίνει το edging effect. Κάνω μικρές και γρήγορες κινήσεις και κρατάω τη σπάτουλα παράλληλα με την επιφάνεια. Ξαναπαίρνω την Κοπενχάγη και βάφω τη βάση του αυγού εκεί που έχει ανάγλυφα. Μόνο εκείνο το σημείο. Χρησιμοποιώ μικρό λοξό πινέλο για να μην έχω ατυχήματα. Και τώρα παίρνω ένα γούρουνο πινέλο με σκληρή τρίχα, πολύ λίγο βελιγράδι, πολύ μικρή ποσότητα και κάνω την τεχνική του στεγνού πινέλου πάνω στα ανάγλυφα που βλέπετε. Κύευω το καφέ σκούρο χρώμα, πάλι λοξό πινέλο, νερωμένο και κάνω σκίαση γύρω-γύρω από τον κούνελο. Εάν δεν γλιστράει το χρώμα, θα πρέπει να βρέξετε το πινέλο σας και να ξαναπάρετε χρώμα. Ορίστε και το αποτέλεσμα. Τώρα θα χρησιμοποιήσω την Gloss Gel Paste, η οποία είναι μια διάφανη πάστα. Μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε και σαν κόλλα, εγώ σαν κόλλα θα τη χρησιμοποιήσω εδώ. Θα κολλήσω λίγο χορταράκι, θα προσθέσω αργότερα και αυγουλάκια, μπορείτε να βάλετε οτιδήποτε σας αρέσει μέσα. Και με το ίδιο υλικό θα κολλήσω και τη βάση με το αυγό, γιατί λειτουργεί σαν το heavy body, είναι ένα υλικό το οποίο λειτουργεί σαν κόλλα και κολλάει βαριά αντικείμενα μεταξύ τους και γίνεται διάφανο όταν στεγνώνει. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Όλα τα προϊόντα θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!